often told you stories about the way I've lived the life of drifter, waiting for the day when I take your hand and sing your songs that maybe you would say, come live with me and love me, and I will surely stay. Με πολύ αγάπη αφιερωμένο στη δασκάλα μου. Πολύ τυχερή δασκάλα, αλλά και πολύ καλή δουλειά έχει κάνει. Είναι δασκάλα μουσικού σου. Όχι, αυτή μου έχει μάθει τα αγγλικά μου. Α, τα αγγλικά σου έχει μάθει. Δεν πειράζει. Κανένα πρόβλημα. Θα ήθελες να κάνεις καριέρα στο εξωτερικό? Θα ήθελα πάρα πολύ, ναι. Γιατί όχι. Αλλά αν είχες να επιλέξεις, πού θα προτιμούσες? Ανάλογα. Αν μου δινόταν μια ευκαιρία να τραγουδήσω, αν μου δινόταν μια πολύ μεγάλη ευκαιρία στην Ελλάδα, θα την άρπαζα αμέσως. Αλλά και στο εξωτερικό να πήγαινα δεν θα έλεγα ότι με χαλάει. Ναι, σίγουρα. Θα ξαναερχόσουν να πάλι πίσω στην Ελλάδα? Αν έκανες καριέρα εκεί, θα ήθελες να... Σίγουρα, ναι, γιατί όχι. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Ό,τι θες. Ο Ντένις Ρούσος αρέσει? Πάρα πολύ. Γιατί εγώ τρελαίνομαι, πεθαίνω. Πάρα πολύ. Αλήθεια. Κρίμα, γιατί σήμερα δεν διάλεξα τον Ρούσο. Δεν ήξερα. Θα κάνω ειδική αφιέρωση, θα έχω άλλη εκπομπή. Ο Ντέμις είναι μια εκπομπή μόνος του, νομίζω. Ελπίζω όταν ξαναέρθεις να έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε πάλι μια εκπομπή μαζί. Γιατί όχι, σίγουρα. Το επόμενο τραγούδι που θέλεις να το αφιερώσεις κάπου? Να ευχαριστεί πάρα πολύ την Μαρία το Σότζο. Θα τον βάψεις μια μέρα. Ναι, σίγουρα πρέπει. Να μου δώσεις το κινητό σου να σε πάρω τηλέφωνο. Πάμε για να δούμε, μια που είμαστε έτσι λίγο ρωτευμένοι και μας αρέσουν αυτά τα αγαπησιάρικα, να τραγουδήσουμε ένα πιο εύθυμο τραγούδι για την αγάπη. Πού το αφιερώνεις? Όπου θες εσύ. Αφού είναι για την αγάπη. Είναι για την αγάπη, ναι. Είναι για την αγάπη. Είναι αγάπη, είναι love. Είναι love, oh my god. Γιατί όχι να το αφιερώσω στην κοπέλα μου στην Κύπρο. Αχ, μ' αρέσουν αυτές οι αφιερώσεις. Ναι. Αλήθεια, ναι. Πώς τη λένε την κοπέλα σου? Βαλεντίνα. Βαλεντίνα, και από μένα το αφιερώνει ο Γιούρι, αλλά και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ που τον έχεις αφήσει και έχει έρθει εδώ στην Αθήνα. Και να τις αφιερώσω και εγώ το επόμενο. Εντάξει. Ωραίο.